Ένα μικρό αφιέρωμα, ένα βίντεο συγκινητικό πραγματικά για το τι χρωστάμε εμείς ως Έλληνες, αλλά και η ανθρωπότητα γενικότερα. Είναι πλανητικό, συμβατικό το θέμα. Γενικότερα η ανθρωπότητα στον Αλέξανδρο Πετρίδη. Έχετε σκεφτεί ότι πολλά πράγματα που εμείς οι απλοί άνθρωποι τα παίρνουμε ως δεδομένα, στην ουσία τα χρωστάμε στον Αλέξανδρο Πετρίδη? Δεν υπάρχει ηλιακό σύστημα, αλλά αλεξιακό, καθώς το φωτεινό του χαμόγελο φωτίζει τον πλανήτη Γη. Ο Αλέξανδρος είναι ο καλύτερος μας φίλος το καλοκαίρι. Όταν χαμογελάει, συγκεντρώνει γύρω του μύγες, κουνούπια, σκνίπες και άλλα ενοχλητικά έντομα. Ακόμη και το περίφημο κάλεσμα του Batman ήταν απλά μια αντανάκλαση του φωτεινού χαμόγελου του Αλέξανδρου στον ουρανό της Gotham City. Η διασκέδαση θα ήταν ένα χάλι χωρίς τον Αλέξανδρο. Μόνο με το χαμόγελό του φωτίζονται οι δισκομπάλες και προσφέρουν ένα φαντασμαγορικό θέαμα. Ο Αλέξανδρος προσφέρει απλόχερα το χαμόγελό του, κάνοντας δυνατή την διεξαγωγή βραδινών αγώνων σε κάθε άθλημα. Ξεχάστε τις μοβόρικες δρακουλιάρικες ταινίες. Αν ο Αλέξανδρος ήταν βρικόλακας, απλά θα τύφλωνε χαμογελώντας τα θύματα του. Γι' αυτό, στον Αλέξανδρο Πετρίδη αξίζει μια ξεχωριστή θέση στην ιστορία του ανθρώπινου γένους. Αλέξανδρε, σε ευχαριστούμε. Πραγματικά συγχαρητήρια. Μπράβο.